Εσχύλου, οι Κέτιδες. Μια εργασία του Γιώργου Πιτροπογιαννάκη προς εκπαιδευτική χρήση. Οι Κέτιδες του Εσχύλου είναι σίγουρα η παλαιότερα από τις σωζόμενες τραγωδίες. Φαίνεται ότι ήταν το πρώτο μέρος, κατάλληλος το μέσον δράμα, μιας χαμένης τριλογίας του, τις οποίες τα άλλα μέρη ήταν κατά πάσα βεβαιότητα οι Αιγύπτιοι και οι Δαναΐδες και φυσικά ένα σατυρικό δράμα που πλαισίωνε την τριλογία. Θέμα του έργου είναι το τρομακτικό δίλημα που αντιμετωπίζει ο βασιλεύς του Άργους Πελασγός. Έχει το δικαίωμα να προστατεύσει τις Ικέτιδες που καταφεύγουν στο βωμό του Ελέου? Αυτό είναι άλλωστε μια ιερή υποχρέωση, έστω και με κίνδυνο πολέμου. Ή θα εκδιώξει τις Ικέτιδες και θα αδιαφορήσει αν οι βωμοί των θεών του μιανθούν από το αίμα τους? Φανταζόμαστε ότι σε ένα άλλο μέρος της τριλογίας του ο Εσχύλος θα πραγματεύθηκε την αφορμή της φιλονικίας μεταξύ των δύο αδελφών, του Αιγύπτου και του Δαναού, που έλαβε χώρα κάτω στην Αίγυπτο. Ο Αίγυπτος θέλησε να παντρέψει τους 50 γιους του με τις 50 θυγατέρες του Δαναού. Ο Δαναός όμως συμβούλευσε τις κόρες του να αποφύγουν τον κίνδυνο και εκείνες υπακούοντας τις συμβουλές του και θέλοντας με κάθε τρόπο να αποφύγουν τον βίαιο γάμο με τα εξαδέλφια τους, έρχονται με τον πατέρα τους στο Άργος. Είναι φανερό ότι ο Δαναός εναντιώθηκε σφοδρότατα στον ανώσιο αυτό γάμο. Η μεγαλύτερη αρετή αυτής της τραγωδίας είναι τα χωρικά της. Ο Εσχύλος αποδεικνύεται ο έξοχος δημιουργός της γλώσσας της τραγωδίας. Το δίλημα αν θα απαγορεύσει ή όχι τον ανώσιο γάμο των Δαναΐδων με τα εξαδέλφια τους έχει τεράστια σημασία για τον επερχόμενο πολιτισμό. Οι Κέτιδες του Εσχύλου. Μετάφρασης Ιωάννου Γρυπάρη. Ραδιοφωνική διασκευή Νίκου Γκάτσου. Μουσική σύνθεση και διεύθυνση ορχήστρας Αντώνη Λάβδα. Λαμβάνουν μέρος οι καλλιτέχνες με τη σειρά που θα τους ακούσετε. Πρώτες κορυφαίες Ελένη Ζαφυρίου, Κάτια Παναγιώτου. Κορυφαίες Πίτσα Καπιτσινέα, Έλλη Ξανθάκη, Έλλη Βοζικιάδου, Βέρα Δελιγιάννη, Όλγα Τουρνάκη, Μαρία Μοσχολιού, Ολυμπία Παπαδούκα και Ελένη Ρίγα. Δαναός Γιάννης Αποστολίδης. Βασιλέας του Άργους Θάνος Κοτσόπουλος. Κήρυκας Νίκος Χατζίσκος. Ρύθμισης ήχου Νίτσας Λουγκή. Σκηνοθεσία Μίτσου Λυγίζου. Διασκαλόβουλο μάτια στρέψεις αυτό το κοπάδι μας που απ' του Νείλου της ψηλά μου δένεις εκβολές θα πανιάξεις υπόθηκε και την άλλη την χώρα όμως η όλη της Συρίας αφήνοντας φεύγομαι όχι για αίμα χυμένων εξόριστες μα παντρών συγγενών μας την έχθρητα και από φρίκη για γάμο παράνομο με τους άθεους τους γιους του Αιγύπτου. Κι ο Δαναός ο πατέρας που εστάθηκε ο αρχηγός της βουλής και ανταρσίας μας, αφού εστάθμισεν όλα, αποφάσισε δρόμο απάνω στο κύμα να πάρουμε και να ράξουμε στου Άργου στα χώματα, εδώ που θε καφιέ τη γενιά μας πως κρατάει από του Δία την εμπνοή και απ' τ' άγιου χεριού του το ακούμπισμα στην ιστρόδιοχτη επάνω αγελάδα. Μα όση πόλη, μα ο γη και καθάρια νερά κι ο θεοί του ουρανού και του κάτω του κόσμου που τους τρισέβαστους τάφους κατέχετε και εσύ τρίτος, ο Δίας σωτήρα μου που φυλάει στον δικαίων τα σπίτια το γυναίκιο δεχτείτε κοπάδι μας που προσπέφτουν οι κέτες σας με φυλές πλαχνοπνέμα της χώρας.
Μάτος Μάρη το Ανδρίκιο της άνομης Αιγυπτός Πορισφάρας, πριν βάλουνε πόδι εδώ στα μουδένιο κρογιάλι, πίσω δώστε τους μια, με το γρήγορο το σκαρί τους να πάνε στο πέλαγος, να χαθούν με στη λύσα της θάλασσας, πριν εμάς ανεψιές του πατέρα των κάνουν σκλάβες, και δίχως να θέλουμε σε κρεβάτια ανεβούν που δε στέργει κι ο θείος ο νόμος. Τώρα, πέρα απ' τη θάλασσα, καλό μάρτυρα και διαφεντευτή μου, το θεϊκό μου σκάρι, της ανθοβόσκητης της βοηδοκεράς προγόνισάς μου το βλαστάρι, που αφού από του δία την εμπνοή και από το χεροχάιδεμά του ήρθε την ώρα τη μυρόγραφτη στο φως, ταιριαστό πήρεν έπαφος με δίκιο το ονομάτισμά του. Μα ό, της γενιάς μου εσείς θεοί, απαντοχή γεννείτε μου και σκέπη το δίκιο βλέποντας, ή κι αν δε δώσετε να βρω τέλεια δικαίωση καθώς πρέπει, στην άθεη βία την οργή σας στρέψετε, και δίκαια για τους γάμους μου κάμετε κρίση, ως κι όποιος στον πόλεμο καταπονεθεί κυνηγημένος, του χαμού του λυτρωμό στο Θεό σέβαστο βωμό θα βρει καταφυγή αν ζητήσει. Στο δία σε έχω όλα τα θάρρη μου, κι αν είναι ανεξιχνίαστο το θέλημά του, μα ξαφνά στράφτηκε φεγκοβολά και μες στα σκότη, με τη μαύρη συφορά για τους εφήμερους ανθρώπους εδώ κάτω. Αυτός κι από τις ψιλοπύργωτες ελπίδες κάτω τους γκρεμίζει του ολέθρου τους ανθρώπους στο βυθό, χωρίς με βία το χέρι του να οπλίζει. Ας στρέψει τώρα μάτι στην ανθρώπινη αποκοτιά, να δει πώς ξανανιώνει, και σαν κορμός μαγείριστη κακογνωμιά για τους δικούς μου γάμους ξεφουντώνει, και την κεντάει μανία του λογισμού μα φεύγα τη βουκέντρα ζευγολάτη, για να πλερώσει με ξολοθρεμό του νου τη θεοβλάβια και την απάτη. Μα εσύ, βουνίσια απιαγή, λεΐσουμε αν την ξενική φωνή μου ογή καταλαβαίνεις. Να, που το χέρι απανωτά με λινοξέσκλη φορά στους πέπλους του Σιδόνιους κατεβαίνει. Ο αγέρας, τα πανιά και τα κουπιά χορεύοντας του πέλαου το κύμα, με κατεβόδωσαν με δίχως τρικυμιά, παράπονο δεν έχω κι όλο πρίμα. Μάμποτε να ήταν κι ο πατέρας μου ο Δίας, που δίνεται ό,τι θέλει, να μας αξίωνε όμοια και τα τέλη. Και σπέρμα τόσο σεβαστής μητέρας, να ξεφύγω ας δώσει τα ντρίκια τα αγκαλιάσματα, κι απ' το ζυγό του γάμου ας με γλιτώσει. Είδε μη, η γένα η μελαψή κυλιοκαμένη εμείς, στο δία του κάτω κόσμου θα στραφούμε, που ξένους δέχεται πολλούς στα σπίτια του, όλους τους νεκρούς, και με κλαδιά στην αγκαλιά και με κρεμάθρες τους λαιμούς σ' αυτόν θα κατεβούμε, μια που δεν ήβραμε βοηθούς του Ολύμπου τους θεούς. Ω το θεόργη το κυνήγι της Υιός άλλη, τη νιώθω τη συζυγική τη ζούλια, την οργή που όλο τον ουρανό νικά, γιατί από τ' άγριο μάνιασμα του ανέμου βγαίνει τρικυμιά. Και θα έχουν να κατηγορούν το δία τότε φανερά, και τα δικόλο επάνω του θα πέσει, αν το δαμαλογένει το παιδί που μια φορά από τον ίδιο βλάστησε καταφρονέσει, κι αν απ' τις λιτανίες μας τις θερμές την όψη του αποστρέψει. Ω το θεόργη το κυνήγι της Υιός
άλλη. Τη νιώθω τη συζυγική τη ζούλια, την οργή που όλο τον ουρανό νικά. Γιατί από τ' άγριο μάνιασμα του ανέμου βγαίνει τρικυμιά. Κόρες μου, εδώ χρειάζεται νους, όπως είχε νου και ο πιστός σας γέροντας πατέρας που σας οδήγησε εδώ καραβοκύρης. Τώρα, άγρυπνος και στη στεριά, σας συμβουλεύω να γράψετε τα λόγια μου μέσα στο νου σας. Βλέπω εκεί κάτω κουρνιακτό, βουβό σημάδι κάποιου ερχομού. Να, πλήθος ξεχωρίζω, μασπίδες και κοντάρια που έρχονται καβάλα κι άλλοι πάνω σ' αμάξια. Θα'ναι δίχως άλλο αυτής της χώρας οι άρχοντες που θα'χουν μάθει τον ερχομό σας και έρχονται να δουν και μόνοι. Μα είτε χωρίς κακό σκοπό, είτε και μάγρια κατά μας, έχει οργή ξεσηκωθεί ο στρατός των, για κάθε λέω περίσταση, πιο καλά θα'ναι να προσπέσετε δίπλα εδώ πάνω στις έδρες των αγωνίων θεών. Γιατί από κάθε πύργο πιο δυνατός είναι ο βωμός κι άθραυστη ασπίδα. Λοιπόν, βιαστείτε και στα αριστερά σας χέρια, σεμνά κρατώντας τα κλαδιά της ηκεσίας, του Δία Καμάρι, να αποκρίνεστε στους ξένους ταπεινά και κλαφτά κι όπως το θέλει η ανάγκη, σαν πρόσφυγες όπου είμαστε, και να τους πείτε να μάθουν καθαρά πως καθαρός από αίμα είναι ο ερχομός μας. Να θυμάστε πρώτα απ' όλα όχι πολύ ξεθαρετή να είναι η φωνή σας, μα η όψη σεμνοπρόσωπη με ήσυχο βλέμμα την άδολή σας να μηνά την ειλικρίνεια. Και ούτε να προτρέχει η γλώσσα σου και ούτε του μάκρου να ξεστρατεί τα λόγια σου, γιατί είναι μάθε πάρα πολλοί του τόπου εδώ δύσκολοι ανθρώποι. Μάθε να υποχωρείς αφού είσαι της ανάγκης ξένοι και αποδιωγμένοι, και ποτέ δεν πρέπει να έχουν οι πιο μικροί τη γλώσσα τους μεγάλη. Φρόνιμα λόγια λες σε φρόνιμους πατέρα, και τις σοφές σου συμβουλές θα να κοιτάξω να έχω στο νου. Και πια βοηθός, ο Δίας Γενάρχης. Ήθε σε μας καλόβουλο να στρέψει μάτι. Δίπλα σου τώρα στους βωμούς θα πάρω θέση. Μην αργείς, κι είναι η μόνη μας σωτηρία. Λυπήσου, Δία, τους πόνους μας, πριν να χαθούμε. Αν θέλει εκείνος, όλα σε καλό θα βγούνε. Τώρα καλέσετε κι αυτόν το γιο του Δία. Του ήλιου καλούμε, το λαμπρό σωτήριο φέγγος. Και τον αγνό του ουρανού εξόριστο, το Φίβο. Θνητούς να ελεηθεί που από μια ξέρει τύχη. Ας πλαχνιστεί λοιπόν και πρόθυμα ας βοηθήσει. Ποιον άλλον από τους θεούς εδώ να κράξω ακόμα. Βλέπω κι αυτή την τρίαινα θεού σημάδι. Βοηθός μας είναι και στη στεριά όπως το κύμα. Και ο Ερμής αυτός άλλος εδώ από το δικό μας. Ελευθερίας μηνύματα καλά ας μας φέρει. Και τον κοινόν αυτό βωμό των θεών όλων τιμήσετε. Και δώσ' τον ιερό τον τόπο, καθίστε σαν περιστεριόν σμάρις κι αγμένο από γεράκια ομόφτερα που βεβηλώνουν εχθρικά τη συγγένεια και το ίδιο το αίμα. Γιατί πώς θα'ναι αμόλευτο πουλί που φάει άλλο πουλί, και πώς ένας που αθέλητά της γυναίκα πάρει από τον πατέρα της με βία αγνώστα ονομαστεί. Μα και στον Άδη ακόμα νεκρός, το κρίμα που έπραξε δεν θα ξεφύγει. Γιατί όπως λένε, άλλος Δίας εκεί δικάζει μες τους νεκρούς τα κρίματα σε στερνή κρίση. Αυτά έχετε στο νου και να αποκρίνεστε έτσι που καλή είναι έκβαση για μας να έχει το πράμα. Μια εργασία του Γιώργου Πιτροπογιαννάκη προς εκπαιδευτική χρήση.